In Griechenland eskalieren die Straßenproteste. Gestern Nachmittag haben uniformierte Polizisten, Feuerwehrleute und Mitglieder der Küstenwache den Spieß umgedreht und sich den Demonstranten in Athen angeschlossen. Das berichten verschiedene griechische Nachrichtenblogs. Mit dieser Solidaritätsaktion wenden sich die Staatsbediensteten gegen Einsparungsmaßnahmen in den Polizeidirektionen des Landes sowie gegen Soldkürzungen und Einstellungsstopps. Griechische Zeitungen melden, dass den Polizisten für das Betanken der Einsatzfahrzeuge derzeit lediglich 5 € zur Verfügung stünden und dass Ausrüstungen wie Helme oder Handschellen aus eigener Tasche finanziert werden müssten.
εκπρόσωποι των κομμάτων, συναδέλφες και συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, η σημερινή συγκέντρωση είναι το επιστέγασμα μιας συσσωρευμένης αγανάκτησης των ένστολων που καθημερινά βυθίζονται ολοένα και περισσότερο στα αδιέξοδα που τους έχουν επιβάλει. Οι περιστολές δαπανών αγγίζουν πλέον τον σκληρό πυρήνα των προϋπολογισμών με αποτέλεσμα να αντανακλούν στον καθρέφτη της κοινωνίας, δημιουργώντας αίσθημα ανασφάλεια στους πολίτες και στη χώρα. Σώματα ασφαλείας, χωρίς προσωπικό, χωρίς εξοπλισμό, χωρίς μέσα, χωρίς υποδομές, δεν μπορούν να είναι αποτελεσματικά. Δεν μπορούν να παρέχουν υψηλού επίπεδου υπηρεσίες που έχει ανάγκη και απαιτεί η ελληνική κοινωνία. Υποβαθμίζοντας τα σώματα ασφαλείας, υποβαθμίζουν την ίδια τη δημοκρατία. Πρέπει άμεσα να το αντιληφθούν. Στο αγαθό της ασφάλειας δεν χωράνε εκτόσεις. Η ομολογία της πολιτικής, η ομολογία αποτυχίας της πολιτικής του Μνημονίου 1, που έφερε μείωση επιδομάτων, κόψιμο 13ου και 14ου μισθού, μείωση συντάξεων, μείωση εφάπαξ, αύξηση εμέσων και αμέσων φόρων και ΦΠΑ και αύξηση όλων των ειδών των προϊόντων. Φαίνεται δεν ήταν αρκετή για να έρθει σήμερα νέα βάρβαρη επίθεση με το Μνημόνιο 2, με νέες οριζόντιες περικοπές, με νέους φόρους, νέες μειώσεις και ένα νέο ενιαίο μισθολόγιο που θα περιλαμβάνει και άλλες μειώσεις επιδομάτων, αναστολή χρονοεπιδόματος και δραματικές μειώσεις στις δαπάνες για παροχή εργασίας τη νύχτα και τα Σαββατοκύριακα, αδιαφορώντας πλήρως για τις κοινωνικές επιπτώσεις και τα αδιέξοδα που προκαλούν. Δυστυχώς για μας, στο λιμενικό σώμα είχαμε το θλιβερό προνόμιο να βιώσουμε πρώτους από όλους την οικονομική κρίση. Επίσης, έχουμε ήδη ζήσει και το δεύτερο σενάριο, που είναι η στάση πληρωμών. Η συσσόρευση οφειλουμένων δαπανών για τη φαινομενική κάλυψη ελλειμματικών προϋπολογισμών μας οδήγησε στην οικονομική κατάρρευση, καλώντας μας να καλύπτουμε τις υποχρεώσεις της πολιτείας από τον οικογενειακό μας προϋπολογισμό. Οι απλήρωτες δαπάνες για μετακινήσεις, αποσπάσεις, μεταθέσεις μας αναγκάζουν να βάλουμε το χέρι στην τσέπη, σε συνδυασμό με τις απλήρωτες δαπάνες για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, δημιουργούν αβάσταχτο βάρος για όλους μας. Για τον λόγο αυτό καταγγέλουμε τις πολιτικές που ενδίδουν στις εκβιαστικές απαιτήσεις της Τρόικα, τις πολιτικές της ισοπαίδωσης, της εξαθλίωσης και του ξεπουλήματος δημόσιας περιουσίας, τις πολιτικές που δημιουργούν ανασφάλεια στην κοινωνία, την υποβάθμιση των σωμάτων ασφαλείας, την καταράκωση του ηθικού των ενστόλων. Καταδικάζουμε το μνημόνιο και το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα λόγω των άδικων, άνισων και αντικοινωνικών μέτρων, τις πολιτικές υπέρ των λίγων σε βάρος των πολλών, και διεκδικούμε την άμεση αλλαγή πολιτικής, την απόρριψη των συνταγών λιτότητας και εκποίησης του δημόσιου πλούτου, μέτρα ανάπτυξης και απασχόλησης για όλους, μέτρα ενίσχυσης του εισοδήματος των εργαζομένων, πλήρη αποκατάσταση και επιστροφή όλων των ληστρικών μέτρων της προηγούμενης χρονιάς, νέο ενιαίο μισθολόγιο ενόπλων δυνάμεων και σωμάτων ασφαλείας, που δεν θα υλοποιηθεί για νέες περικοπές, αλλά για την αναβάθμιση του ήδη πενιχρού εισοδήματός μας. Άμεσες προσλήψεις στα σώματα ασφαλείας, εξοπλισμούς, υποδομές και μέσα χωρίς περικοπές, γιατί η ασφάλειά μας οχυρώνει τους πολίτες, οχυρώνει την κοινωνία, οχυρώνει τη χώρα.
συναδέλφισες και συνάδελφοι, ο αγώνας για μια αξιοπρεπή ζωή είναι αναγκαιότητα. Η μάχη για ένα κράτος δικαίου, αξιοκρατίας, ορθολογισμού, διαφάνειας, εργασίας και κοινωνικής μέριμνας είναι απέτηση. Ο πόλεμος για ένα μέλλον ευημερίας, προόδου και ανάπτυξης για τα παιδιά μας είναι καθήκον. Όλοι μαζί, δυνατά, μαζικά, αποφασιστικά, να διεκδικήσουμε τη ζωή και το μέλλον που μας αξίζει. Ευχαριστώ πολύ. Καλούμε στο βήμα τον πρόεδρο της Ένωσης Αξιωματικών Πυροσβεστικού Σώματος, κύριο Φίλιππο Παντελά. Ακόμη παραμένουν στο απειρόβλητο. Τονίζουμε για μια ακόμα φορά ότι τα τεράστια κοινωνικά προβλήματα δεν λύνονται με την αστυνομική κατοχή. Δυστυχώς δεν είμαι σε θέση να φέρω καλές ειδήσεις στον ελληνικό λαό για ένα φορέα ο οποίος έχει επομιστεί με το βάρος της ασφάλειας και της υπερασφάλειας για την περιουσία και την ζωή των Ελλήνων πολιτών. Και είναι ανεπίτρεπτο καθημερινά ο ελληνικός λαός να πληροφορείται μέσα από τις δέκτες της τηλεόρασής του το πόσο απαξιωτικό, μειωτικό και εν πάση περιπτώσει μειωτικό, όπως είπα, είναι η συμπεριφορά της κυβέρνησης απέναντι στα σώματα ασφαλείας γενικώς, τόσο στο λιμενικό όσο στην ελληνική αστυνομία, όσο και στο πυροσβεστικό σώμα. Δυστυχώς ακόμα πλησιάζουμε πλέον να μπούμε στην καρδιά της αντιπυρικής περίοδου και δεν είμαστε σε θέση να έχουμε στη διάθεσή μας ούτε εναέρια μέσα, ούτε ένστολο ανθρώπινο δυναμικό και πάνω απ' όλα μηχανολογικό εξοπλισμό που είναι ένα απαραίτητο εργαλείο για τη δουλειά μας. Λυπάμαι που το λέω και δεν θέλω να είμαι μάντης κακών. Ο καλός Θεός του πυροσβεστικού σώματος είναι αυτός που μέχρι σήμερα και από εδώ και πέρα θα μας βοηθάει για να μπορέσουμε να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων, ώστε να κρατήσουμε όσο το δυνατόν αλόβητη τόσο την περιουσία του Έλληνα πολίτη όσο και τη ζωή του. Λοιπόν, μετά την επιτυχημένη πορεία που πραγματοποιήσαμε στην Πελοπόννησο, κάτω από την αιγίδα της Ομοσπονδίας συγκεντρωθήκαμε σήμερα υπό την αιγίδα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας στην Αθήνα, όλα τα πρωτοβάθμια σωματεία της Ελλάδος, να διαδηλώσουμε και να διατρανώσουμε για το γεγονός των περικοπών στην ελληνική αστυνομία. Το διακύβευμα τώρα είναι η ταφόπλακα που βάζουν η κυβέρνηση στην αστυνομία, δημιουργούν αναχώματα σε εμάς και θέλουν να μας βάλουν αντιμέτωπους με τον πολίτη. Εμείς αντιδρούμε, είμαστε μαζί με τους πολίτες, μαζί διαδηλώνουμε σε καθημερινή βάση πλέον, γιατί το μήνυμά μας με το διάλογο δεν ακούγονται πλέον στον δρόμο σε καθημερινή βάση μέχρι να διασφαλίσουμε το αγαθό της ασφάλειας του πολίτη. Η σημερινή συγκέντρωση είναι μεγαλειώδης. Από την Τρίπολη έχουν έρθει πάρα πολλοί συνάδελφοι. Ο πρόεδρος έχει κινητοποιηθεί και άλλοι νομοί όλη της Ελλάδας για να μπορέσουμε να περιτρανώσουμε την αντίθεσή μας σε όλα αυτά τα μέτρα της κυβέρνησης τα οποία πλήττουν άμεσα τον αστυνομικό. Σήμερα είμαστε εδώ όπως όλες οι ενώσεις της χώρας για να διατρανώσουμε την αντίθεσή μας σε αυτό το οποίο σχεδιάζεται να γίνει σε βάρος της αστυνομικής οικογένειας, σε βάρος των Ελλήνων αστυνομικών, οι οποίοι δίνουν αγώνα καθημερινά για την ασφάλεια του πολίτη. Ο αγώνας είναι κοινός για όλους τους Έλληνες, σαφώς. Όλοι μας υφιστάμεθα αυτή την επίθεση στις οικογένειες, στο βιωτικό μας επίπεδο, στις συντάξεις, στους μισθούς, στα δικαιώματα, και δεν όλοι θα θέλαμε να βοηθήσουμε, όλοι θέλουμε να βάλουμε πλάτη σε αυτή τη δύσκολη ώρα, σε αυτή τη χώρα, αλλά όμως πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο και μια ισοκατανομή, η οποία δυστυχώς δεν τη βλέπουμε μέχρι σήμερα. Εσείς γιατί ήρθατε εδώ? Για το ίδιο πρόβλημα το οποίο βιώνουμε εδώ και ένα χρόνο τουλάχιστον. Αυτό το πρόβλημα μας απασχολεί όλους και πληττόμαστε από την πολιτική αυτή, η οποία είναι ενάντια όχι μόνο στα συμφέροντα τα δικά μας, αν εργαζόμενοι στα σώματα ασφάλειας, αλλά πιστεύω και πλήττει και όλους τους πολίτες και όλους τους συμπολίτες μας που εργάζονται σε οποιοδήποτε πόστο.